Στην αρχαία Ελλάδα το μελισσοκέρι το χρησιμοποιούσαν και σε κυραλιφές, ο Ιπποκράτης μάλιστα το σύστηνε και για τη θεραπεία των πληγών αλλά και για άλλες θεραπείες γιατί είναι αντισηπτικό και αντιφλεγμονώδες, ενώ έφτιαχναν και ομοιώματα και στεφάνια από μελισσοκέρι για τις θρησκευτικές τελετές τους. Οι Ρωμαίοι από την άλλη το χρησιμοποιούσαν πιο πολύ σε σφραγίδες και για να γράφουν. Άκου να δεις τι κάνανε. Είχανε κάτι ξύλινες πινακίδες, τις οποίες τις αλήφανε με μία λεπτή στρώση μελισσοκέρι και γράφανε εκεί πάνω χρησιμοποιώντας μία γραφίδα. Φαντάσου το κάτι σαν στυλό χωρίς μελάνι ήταν τώρα αυτό. Όταν θέλανε να σβήσουνε τη σελίδα, λιώνανε το μελισσοκέρι, το θερμαίνανε δηλαδή λίγο να λιώσει και το ξαναστρώνανε πάνω στην πινακίδα και ήταν έτοιμοι να ξαναγράψουν. Τέτοιες πινακίδες έχουν βρεθεί και στην Πομπιεία και σε ρωμαϊκές απικίες στη Μεγάλη Βρετανία. Το μελισσοκέρι, όπως καταλαβαίνεις, είναι ένα από τα πιο διαχρονικά και πολύτιμα δώρα της φύσης. Αν θέλεις και εσύ να μου κάνεις ένα δώρο, κάνε και ένα like στο βίντεο. Είμαι η Δέσποινα και μοιράζομαι μικρά μυστικά της κυροπλαστικής σε βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο.